Μάγκες μου, όπα, έτσι. Τώρα, γεια σας μάγκες μου, τι κάνετε, πώς είστε. Σήμερα παίζουμε Bed Wars και ναι, όσοι δεν γνωρίζετε τι είναι τα Bed Wars, είναι ένα πράγμα, όχι πράγμα, είναι, όχι αξίνα, είναι σαν το Minecraft, απλά πρέπει να σπάσει στο κρεβάτι της αντίπαλης ομάδας. Δηλαδή είναι ελέγχεται, τσικερκεται, κόλλο μόνο τσουτσου καλαμάτα. Αυτό είναι. Και το πήραμε. Ουλ να πάω να πάρω. Πανέξυπνε ρε φίλε, το γουλ είναι πιο γουλ, μπερδεύτηκα. Είναι πιο δυνατό το ξύλο ρε, τα σίβα μότρε. Feliz Navidad, papam, papam. Feliz Navidad, papam, papam. Feliz Navidad, papam, papam. Feliz Navidad, δεν μπορώ να τα πάρω, papam, papam. Feliz Navidad, τραγουδάω και κάνω βίντεο. Feliz Navidad, papam, papam. Μην παρεξηγήσετε, έτσι είμαι. Τραγουδάω και κάνω βίντεο, το πιο έξυπνο πράγμα στον κόσμο. Το ξέρω, δεν χρειάζεται να μου το λέγατε εσείς, αλλά τι να κάνουμε. Δεν ξέρω άμα το έχω πει σε κανέναν, βασικά δεν νομίζω να σου. Είμαι πρώτος παγκοσμίως. Εδώ, ναι. Είμαι πρώτος παγκοσμίως, δηλαδή. Τι άλλο θέλετε. Σίγουρα δεν κάηκα όχι ρε, για να έχω μετά content, για να σας λέω, όχι ρε. Εντάξει, και τώρα θα μου ρωτήσετε, έχεις να κάνεις πάρα πολύ καιρό βίντεο και μπλα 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 και μπλα μπλα μπλα. Ναι, ξέρετε γιατί όχι. Το σκαλός είμαι πια. Ναι, γιατί έχω και μαθήματα. Κάποιοι δεν νομίζω να το γνωρίζετε, αλλά... Τίποτα. Επάνω σου, τα σου καμπιάτα, τα σίβα μότρε. Αυτός είναι ο Red, μπράβο το καλό παιδάκι. Όλα για να σκοτώσουμε τους μπλε, Όλα για να σκοτώσουμε τους μπλε, βάμος. Από πότε έγινα Ισπανός, αλλά βάμος. Πάω, φάι. Πάμε να φύγουμε. Πάω. Ψάμε κάτω. Ναι, γιατί μιλάω. Γκράου. Είμαι ο Σιμάκης από το χωριό. Ναι, δεν ξέρω καν ποιος είναι ο Σιμάκης από το χωριό. Ναι, υγεία. Πάω, γκράου.
λευκά, το εμπλε team και η τέτοια. Πώς τη λένε, και η άλλη ομάδα. Φίλε, ξέρεις σε ποιον πας να μπεις. Στον πρώτο σε όλο τον κόσμο, νομίζω το έχεις δει πριν αρχίσει το match. Δεν νομίζω να το έχεις δει, ρε. Red είναι ρε φίλε. Και νομίζω ότι ήταν κίτρινος από τη στολή, ρε. Αυτός σίγουρα είναι κίτρινος. It's a yellow. You are a yellow team. Έλα ρε φίλε. Έλα. Έχεις μπλέξει με το φόρας και δεν το ξέρεις. Και το ξέρεις γιατί σε σκότωσα. Τι τούπα, και σε λίγο εγώ θα πεθάνω. Γκράου. Όντως εγώ πέθανα. Where is bed? Έχω πεθάνει μόνο μια φορά και δεν με νοιάζει καθόλου, γιατί έχω πεθάνει μόνο μια φορά, μόνο μια. Κοινά. Τι? Νίκησαμε! Πάμε λίγο φίλε. Victory. Next round. Πάμε bro. Πάμε. Καλά bro, αυτό το μάτσι θα είναι το πιο εύκολο. Για πείτε μου, εσείς θέλετε να παίξουμε στο μέλλον Bed Wars? Εγώ θα λέγα ωραία ιδέα θα ήταν. Άμα θέλετε στείλτε μου και στο TikTok να γίνουμε φίλοι όσοι έχετε. Ή μπορείτε να μου γράψετε και κάτω στα σχόλια το όνομά σας. Είμαι Blue Team. Ναι ρε φίλε, επιτέλους είμαι Blue Team. Το περίμενα πόσο καιρό αυτό. Να με βάλει Blue Team. Δεν με βάζει Blue Team, γιατί εγώ ήμουν κορυφαίος και η Blue Team πάντα χάνει πρώτη ρε φίλε. Δεν ξέρω, το έχουν ορκιστεί να χάνουν πάντα πρώτη. Οι τύποι. Πάμε τώρα, βάλε. Έλα και εδώ να μην τίποτα. Το τίποτα θέλουμε να μείνει. Να έχουμε 100% προστασία, φίλε μου. Και μην γίνεσαι τσαβαλερομάνε και το τσιγκουνεύεσαι. Αλλά τώρα μην γίνεσαι τσαβαλερομάνε. Έλα. Φέρε και ένα χέλι, Όπα το χέλι δώνει, το γελιδόνι. Ναι, εντάξει, δεν νομίζω τώρα να μας οφάνε. Άμα μας οφάνε τώρα, δηλαδή εγώ αποχωρώ. Φτιάχνω δικά μου τραγούδια στο λεπτό. Δεν είσαι ο καλύτερος μπρο. Θα το λεμπρόν στο χωριό. Πάου. Έτσι φύγε. Δεν θα κάθεσαι εδώ. Εδώ είναι η δικιά μας χώρα. Bro. Fire. Νομίζω ότι θα μας φάει και το κρεβάτι ρε. Τσαβαλέ Ρωμάνε.
Πήρα σύννεφτα. Είμαι πάνω στο βουνό. Ανεβαίνω κι όλους σουτ. Τι είσαι εσύ μπρο και μου είσαι και έτσι λες και είσαι γερανόσαυρος. Γερανόσαυρος. Έχετε δει εσείς ποτέ γερανόσαυρο? Εγώ όχι. Γιατί δεν υπάρχει. Θα θέλατε να κάνουμε κανένα χριστουγεννιάτικο βιντεάκι με τον Άι Βασίλη? Ναι. Ξέρω εγώ. Άμα θέλετε, ξέρετε που το λέτε. Κάτω στα σχολεία εννοείται. Πάω. Δεν νομίζω να είναι κανένας. Ας πάρω λίγο wood και στο χτίσω. Πάω. Γκρά. Η Yellow Team λίγο νομίζω ήθελε να το παίξει λίγο μάγκας, αλλά φάνηκε πως αυτή πεθάνε πρώτη από όλους. Γι' αυτό να μην σκάτε όλοι σε όλους. Red team. You're a red team, but you're so stupid. Τι είναι αυτό, bro? Flashback. Oh my gosh! Εδώ μπομπομάσορας. Golden Apple. Και τι είναι αυτό όμως, δεν ξέρω. Το τρως και με τηλεμεταφέρεσαι. Τι είναι αυτό? What the fuck is that? Οκ, εγώ αποχωρώ. Απλά ναι, θέλω να συνέλθω γιατί αυτό που είδα δεν νομίζω να ήταν πάρα πολύ φυσιολογικό. Καθόλου φυσιολογικό. Τρε. Ζυμώνω το ζυμάρι απ' τα ζυμαρικά. Είπα ζυμώνω το ζυμάρι απ' τα ζυμαρικά. Δεν γουργουρίζει η κοιλιά μου αυτή τη στιγμή. Όχι ρε. Γιατί πάντα με πιάνει να πεινάω τις χειρότερες ώρες. Τώρα που βρήκα να κάνω βίντεο με έπιασε να γουργουρίζει η κοιλιά μου ρε φίλε. Ναι, μπράβο. Τώρα όμως που κάνω βίντεο, ωραία, θα τα πούμε στη κοιλιά. I am Kung Fu Panda. Ελχέκεται, τσεκερεκετέκεται, κολομόνο τσουτσου, καλαμάτα. Τίκο, πολλωτή. Κοίτα εδώ πατέντα που βρήκα.
Ναι, και τώρα μου μένουν άλλα 3 για να την κάνω όλη διαμαντένια. Bro, what the fuck? Θα αρχίσω να τσιρίζω, και θα πονέσουν τα αυτάκια σας, λαλαλαλα. Δεν τη θέλω την κολομαύρη στολή μου, δεν τη θέλω. Πάρτε να την έχετε, πάω. Και εγώ θέλω πίσω το στολή, που γιατί κόλλησες εσύ ρε βλάκα. Θα αρχίσω να τσιρίζω, πάω, γκράω, Οπότε, πάμε εδώ, στα blocks βάζουμε το γλουγούλ. Θα έχουμε άπειρο γουλ. Μπορεί όλα τα teams να έχουν πεθάνει, αλλά εγώ όχι. Εγώ είμαι ένας και μοναδικός. Και τώρα πάμε για πόλεμο. Όπα κάτσε. Πάμε για πόλεμο. Πάμε στο λόμπι, πάμε. Όχι λόμπι. Φίλε μπρο. Πρέπει να ηρεμήσω. Έχω χώσει ήδη 2 μπουνιές σε κινητό. Δεν πρέπει να χώσω παραπάνω μπουνιές. Πρέπει να ηρεμήσω. Ηρεμία φοράστε. Ηρεμία φοράστε. Ηρεμία. Πάμε. 4v4 rank mode. Όχι. Οκ. 4v4. Start game. Απλά start game. Δεν θέλω να επιλέξω άτομα.
Οκ, βάλ' το στον εγκέφαλό σου. Στον εγκέφαλό σου. Και εγώ θα παίξω ξύλο. Και πες να μην έχω καν ομάδα. Ποια ομάδα είμαι? Την κίτρινη, είμαι κίτρινος. Και όλοι είναι σπασμένοι. Και εγώ είμαι μόνο άχρηστος. Γιατί μπεις? Feliz Navidad, papam, papam, yeah. Feliz Navidad, papam, papam. Γιατί όλοι νομίζουν ότι η Πέτρα είναι καλύτερη, ρε φίλε. Ενώ η Πέτρα δεν κάνει τίποτα, λίγο φάση. Αλλά χαλαρά, μπρο. Συνεχίζουν και βάζουν την Πέτρα. Κάποιος ήρθε, ρε. Ρε τα σίβα μότρε. Σκαβέλα ρόπιμ. Τα σίβα μότρε. Η κόκκινη ομάδα έχει πεθάνει. Η κίτρινη είναι η μόνη, η κίτρινη είμαι εγώ και σε λίγο θα πεθάνω. Άλλος μείον ένα για την ομάδα κόκκινη, την καλύτερη, όπως λένε κάποιοι. Ας μην αναφέρω ονόματα. Ποιος ήταν εδώ, ρε? Ποιος ήταν εδώ? Μπρο, το είδατε όλοι ξεκάθαρα ότι δεν με μπρο, εντάξει, φίλε. Γεια σας, μάγκες μου. Γεια σας. 1, 2, 3. Γεια σας.